Βρίσκομαι σήμερα προσπώντας την ελληνική κυβέρνηση και τον πρωθυπουργό μας στον εορτασμό τιμής και δόξας σε αυτούς που πάλεψαν, που έδωσαν μια τελευταία κρίσιμη μάχη για να είναι 109 χρόνια ελεύθερη η Μυτιλήνη, να απολαμβάνει τα ωφέλη της ελευθερίας, τον καθαρό αέρα και φυσικά την ένωσή της με την μητέρα Ελλάδα. Ωστόσο όμως είμαι εδώ επιπλέον και για ένα ακόμα σκοπό, για να υπογράψουμε την προγραμματική σύμβαση που ταχύτατα προετοιμάσατε, οριμάσατε, υλοποιήσατε και βεβαίως υπογράφουμε σήμερα. Ελπίζω και είμαι βέβαιος ότι με την ίδια ταχύτητα θα υλοποιηθεί και το έργο το οποίο σήμερα αναλαμβάνουμε να χρηματοδοτήσουμε πλέον και επίσημα ως Υπουργείο Αθλητισμού. Ένα έργο το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό και αναγκαίο, μιας και εξυπηρετεί και τη σχολική κοινότητα που βρίσκεται πέριξ του σταδίου Κώστας Χεντέρης, αλλά και την αθλητική οικογένεια του νησιού. Θέλω να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενος, δεδομένου ότι βρίσκομαι συνεργόμενος από τον πολύ καλό φίλο, πρώτα απ' όλα αγαπητό συνάδελφο και αντιπρόεδρο της Βουλής, τον Μπάμπη τον Αθανασίου, ο οποίος πολλές είναι οι φορές που έχουμε συζητήσει για ζητήματα που αφορούν το νησί, αλλά και συνολικά και ιδιαίτερα τον αθλητισμό. Βέβαια, είναι επίσης χαρά μου που είναι κοντά μας και ευχαριστώ πολύ για το καλωσόρισμα, κύριε Περιφερειάρχα, μαζί με τους συνεργάτες σας. Και είναι βέβαιο ότι αν δουλέψουμε συντονισμένα όλες οι δυνάμεις μαζί, αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού και η κεντρική κυβέρνηση, είναι βέβαιο ότι μπορούμε να ικανοποιήσουμε πολύ περισσότερα πράγματα, κάνοντας και συνδυαστικές ενέργειες, πράγμα το οποίο η Δημοτική Αρχή εδώ το παλεύει, το τρέχει και το αποδεικνύει. Θέλω να δώσω μια πληροφορία ακόμα. Στο νησί, συνολικά και στους δύο Δήμους, εξελίσσονται έργα σημαντικά, έργα υποδομής, τα οποία η σημερινή κυβέρνηση με πρωτοβουλία του ίδιου του Πρωθυπουργού μας έχει ήδη δρομολογήσει, τα γνωρίζει καλά, διότι είναι ο βασικός υποκινητής όλης αυτής της εξέλιξης ο κύριος Αθανασίου. Έργα που χρόνια πριν έπρεπε να έχουν γίνει, έργα υποδομής που εκ των πραγμάτων διορθώνουν στρεβλές ενέργειες ή λάθη παραλήψεις προηγούμενων κυβερνήσεων σε ένα νησί που πραγματικά πρέπει η κεντρική κυβέρνηση να χύψει ακόμα περισσότερο πάνω σας. Και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό που άκουσα σήμερα, ενημερώθηκα για την εξέλιξη των έργων αυτών, για την πορεία σε ζητήματα που έχουν να κάνουν είτε με το οδικό δίκτυο, είτε με θέματα νερού, φραγμάτων, είτε με θέματα υποδομών συνολικά του νησιού και στους δύο Δήμους. Ωστόσο, στο δικό μου χαρτοφυλάκιο έχουμε έργα τα οποία εξελίσσονται είτε με χρηματοδότηση από το Υπουργείο Αθλητισμού, είτε με χρηματοδότηση από το Υπουργείο Εσωτερικών μέσα από το πρόγραμμα Φιλόδημος 2 και που βεβαίως έχουν πάρει ήδη την έγκριση και από μέρους μας, γιατί ένα έργο για να τρέξει στο Φιλόδημος αναγκαστικά πρέπει να έχει προηγηθεί και η δικιά μας συνένεση. Και έτσι μαθαίνω και για την πορεία όλων αυτών των έργων ότι τρέχουν. Και αυτό είναι το ευχάριστο. Διότι δυστυχώς έχουμε περιπτώσεις ανά την Ελλάδα Δήμων που αδυνατούν να απορροφήσουν χρήματα παρά το ότι έχουν εγκριθεί πιστώσεις, παρά το ότι έχουν περάσει ένα και δύο χρόνια. Και γι' αυτό το λόγο είστε άξιος συγχαρητηρίων, κύριε Δήμαρχε. Ένα έργο λοιπόν 510.000 ευρώ. Είμαι βέβαιος ότι πολύ γρήγορα θα απορροφηθεί και θα μας βγάλετε από τη δύσκολη θέση να τα κρατάμε στους πίνακες μας και να τα βλέπουμε για μακρά περίοδο. Με υποχρέωση να αναπληρώσουμε τον πίνακα αυτό και με άλλα έργα της περιοχής ή του Δήμου σας ιδιαιτέρως. Να συμπληρώσω ότι στο νησί έχουμε μέχρι στιγμής 35 νόμιμα ενεργά εγγεγραμμένα αεραστεχνικά αθλητικά σωματεία. Μια προσπάθεια που ξεκίνησαμε πριν δύο χρόνια, στη λογική και στο πνεύμα του νοικοκυρέματος του αθλητικού οικοδομήματος, μια και δεν ήξερε κανένας από τους προκατόχους μου τι έχουμε σε επίπεδο αεραστεχνικών αθλητικών σωματείων στη χώρα μας. Δεν γνωρίζαμε. Ούτε όπως επίσης δεν γνωρίζαμε γιατί εγκαταστάσεις έχουμε στη χώρα μας. Σήμερα είμαστε ευχαριστές να σας πω ότι 35 σωματεία έχουν πλήρως νομοποιηθεί, έχουν εγγραφεί στο Μητρό, έχουν ήδη πάρει χρήματα την προηγούμενη περίοδο από την πολιτεία για πρώτη φορά ύψους 102.000 ευρώ. Αλλά ωστόσο πρόκειται να πάρουν και τις επόμενες εβδομάδες να ανακοινωθούν και ακριβές ποσά και φυσικά και πλέον με ποιο τρόπο θα δυναμηθούν και τα επόμενα χρήματα από το κουμπαρά που δημιουργήσαμε με το νέο τρόπο φορολόγησης των στοιχηματικών εταιριών σε συνεργασία με το Υπουργείο Οικονομικών. Έτσι, με μια ισορροπία μεταξύ επαγγελματικού και αεραστεχνικού αθλητισμού, θα βοηθηθούν και τα αεραστεχνικά σωματεία όλης της χώρας, που φυσικά έχουν εγγραφεί στο Μητρό, είναι νόμιμα, είναι ενεργά, και επίσης και οι Ομοσπονδίες, αλλά και η Ολυμπιακή Επιτροπή και η Παραολυμπιακή Επιτροπή, για να ενισχυθούν και οι εθνικές ομάδες, αλλά και οι ομάδες οι οποίες έχουν ευρωπαϊκές υποχρεώσεις ξεχωριστά. Κάνουν μια σωστή, δίκαιη κατανομή μέσα από τα χρήματα που εξασφαλίσαμε για πρώτη φορά
με τον νέο τρόπο δίκαιο, κατά την άποψή μου, πέρα για πέρα, φορολόγησης των στοιχηματικών εταιριών. Κύριε Δήμαρχε, εγώ είμαι πολύ ικανοποιημένος για την πορεία της συνεργασίας μας. Θέλω πολύ σύντομα να έρθουμε στα εγγένεια του έργου αυτού και να προχωρήσουμε, όπως είπα και στην νωρίτερα, και σε νέες συνεργασίες. Μια έχει η περιοχή και το νησί ολόκληρο έχει και άλλες ανάγκες. Γνωρίζω, έχω ήδη ενημερωθεί και από τον εντεταλμένο συνεργάτη για θέματα αθλητισμού, αλλά και από τον κύριο Αθανασίου. Είχα νωρίτερα και το πρωί και μια συνάντηση στα γραφεία της νομαρχιακής μας οργάνωσης, καθότι εγώ, πέρα των άλλων, δεν ξεχνώ και την αφετηρία μου, γραμματέας του κόμματος υπήρξα, άρα τιμώ την κομματική καταγωγή μου και σέβομαι και τα κομματικά μας στελέχη. Βρέθηκα λοιπόν στα γραφεία της ΝΟΔΕ, όπου και εκεί μίλησα και ενημερώθηκα για πάρα πολλά ζητήματα. Γιατί τελικά όλες οι δυνάμεις, όλοι οι φορείς, στον ίδιο σκοπό καταλήγουν, στο πώς θα τρέξουν γρηγορότερα τα πράγματα για το νησί και πώς θα εκπληρώσουμε στόχους και όνειρα και να καλύψουμε ανάγκες που παρουσιάζονται διαρκώς σε ένα τόπο εξελισσόμενο, ζωντανό, δυναμικό, με μια οικονομία η οποία ακούγεται, βρεχάται και θέλει πολύ τη στήριξη της κεντρικής πολιτείας. Εκεί είχα δυνατότητα να μιλήσω και με τον αντιπρόεδρο της ΕΠΣ και ακούσαμε πράγματα που αφορούν και το τοπικό αεραστεχνικό ποδόσφαιρο. Με αυτά λοιπόν τα λόγια, εγώ κλείνω, λέγοντας σας για άλλη μια φορά πολλά συγχαρητήρια. Καλή πορεία σε ό,τι κάνετε. Όπου μπορούμε να βοηθήσουμε ως κεντρική κυβέρνηση, είναι αυτονόητο ότι με τον αγαπητό συνάδελφο που μας συνδέει μια μακρά φιλία, είμαστε στη διάθεσή σας, κύριε Δήμαρχε, κύριε Περιφερειάρχα. Κύριε Υπουργέ, θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην Καλογή, στην έδρα του νεοσύστητου Δημοδυτικής Λέσβου. Καλωσορίζω επίσης τον αντιπρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Αθανασίου, τον κύριο Περιφερειάρχη, τον κύριο Μουτζούρη και τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Χριστόφα. Βρίσκεστε εδώ για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι εκπροσωπώντας τον πρόεδρο της Ελληνικής Κυβερνήσεως στους εορτασμούς της 109ης επετείου της μάχης του Κλαπάδου, η μάχη η οποία οριοθέτησε την απελευθέρωση του νησιού της Λέσβου. Ο δεύτερος λόγος είναι η υπογραφή της προγραμματικής σύμβασης μεταξύ του Υπουργείου και του Δήμου Δυτικής Λέσβου που προβλέπει την ανακατασκευή του αγωνιστικού χώρου του Εθνικού Σταδίου Καλονής Κώστας Κεντέρης, όπως και την επισκευή των βοηθητικών εγκαταστάσεων του γηπέδου. Ο Δήμος Δυτικής Λέσβου έχει κάνει μια ευρεία παρέμβαση στους αθλητικούς χώρους με την αρρωγή και τη συμπαράσταση και τη χρηματοδότηση της περιφέρειας και του κ. Μουτζούρη προσωπικά. Αυτή τη στιγμή ήδη κατασκευάζονται αγωνιστική χώρη σε τρία γήπεδα, στην Σκάλα Καλονής, στην Ανιμότια και στα Παράκελα. Έχουν δημοπρατηθεί η κατασκευή του γήπεδου Άγαρας εξ αρχής, η ανακατασκευή του σταδίου Πολυχνήτου, η κατασκευή του γήπεδου 5x5 στη Σκαμιά και μια σειρά από μικρούς αγωνιστικούς χώρους στα σχολεία μας. Επίσης, έχει ολοκληρωθεί η μελέτη της ενός εμβληματικού έργου για το Δήμο αλλά και το νησί γενικότερα, του κλειστού γυμναστηρίου, και υπάρχει υπόσχεση από τον Υπουργό, τον κύριο Πέτσα, για τη χρηματοδότησή του άμεσα. Να σας καλωσορίσω και να σας ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά και να σας ζητήσω να μας βοηθήσετε και στις νέες προτάσεις τις οποίες σας κάνω. Σας ευχαριστώ πολύ. Πριν προχωρήσουμε στην υπογραφή, θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι τις επόμενες μέρες θα βγει στον αέρα η δημοπρασία του έργου το οποίο υπογράφουμε τώρα, είναι έτοιμο, και ξέχασα άλλα δύο έργα. Ξέχασα τα ταρτάν των εθνικών σταδίων Μυτιλήνης και Καλονής, τα οποία έχουν ήδη δημοπρατηθεί από το Δήμο Μυτιλήνης με μελέτη του Δήμου Δυτικής Λέσβου και η κατασκευή θα αρχίσει άμεσα, όπως και η πρόταση την οποία έχουμε κάνει μέσω της περιφέρειας στο Αντώνη Στρίτσης για την κατασκευή αθλητικού κέντρου στη Σκάλα Καλονής, η οποία είναι πάνω από 1,5 εκατομμύριο. Και περιμένουμε και εκεί πέρα έκκληση. Καταλαβαίνετε ότι ο όγκος δουλειάς είναι τεράστιος που έχει γίνει μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Για τα δύο πρώτα έργα που ανέφερε ο Δήμαρχος, να σας πω ότι το ένα είναι προϋπολογισμού, μάλλον η πρώτη φάση είναι προϋπολογισμού 2.600.000 ευρώ και το δεύτερο έργο είναι περίπου 500.000. Αυτά που τρέχουν και χρηματοδοτούνται από το Υπουργείο Αθλητισμού, συν τα υπόλοιπα έργα που ανέφερε, που προέρχονται χρηματοδοτήσεις μέσα από το Ταμείο του Υπουργείου Εσωτερικών. Οπότε έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε και σε επίπεδο αθλητικών υποδομών, είτε από το ένα είτε από το άλλο κουμπαρά. Σημασία έχει να γίνονται έργα και κυρίως έργα αθλητικών εγκαταστάσεων, τα οποία προσφέρουν έτσι ασφάλεια και είμαι βέβαιος ότι βοηθούν και στην ανάπτυξη των αθλημάτων και κυρίως όλων των αθλημάτων. Και εγώ με τη σειρά μου, καταρχάς, θα θέλω να ευχηθώ χρόνια πολλά για την γιορτή σήμερα της Λέσβου. Μια γιορτή την οποία ολοκληρώνεται η απελευθέρωση του νησιού μας από τον μουσουλμανικό ιμπεριαλισμό
και βεβαίως οφείλουμε τιμή σε αυτούς που θυσιάστηκαν για την απελευθέρωση του νησιού. Και δίνουμε και ένα μήνυμα ότι καμιά απειλή δεν μπορεί να απειλήσει το νησί μας όταν ενωμένοι με φρόνημα ελευθερίας και δημοκρατίας μπορούμε να αντιμετωπίσουμε οποιαδήποτε πρόκληση από τη γείτονα χώρα. Στο πλαίσιο αυτών των εκδηλώσεων βρίσκεται εδώ ο Λευτέρης Γιαννάκης, με τον οποίο μας συνδέει παλιά φιλία και κοινοί αγώνες για πολλά χρόνια για την παράταξή μας. Ύστερα από πρόσκληση του Δημάρχου να παρευρεθεί και στις εκδηλώσεις για την απελευθέρωση του νησιού, αλλά και βεβαίως για να συνυπογράψουν ένα έργο πνοής για τον τόπο μας, για τον αθλητισμό μας. Τον ευχαριστώ, τον καλωσορίζω εδώ, όχι μόνο για το έργο αυτό το οποίο γίνεται στην Δυτική Λεσβό, αλλά και για τα άλλα τα οποία πρέπει να γίνουν στο Δήμο μας, γιατί είναι ένας Δήμος Υπουργέ, όπως δόθηκε ευκαιρία και άλλη φορά να πούμε, αλλά και το πρωί που λέγαμε, αδικημένος. Είναι ένας Δήμος ο οποίος τα τελευταία χρόνια τώρα κάνουμε μία προσπάθεια να αναπτυχθεί και στο πλαίσιο αυτό της ανάπτυξης είμαστε όλοι αρρωγοί στις προσπάθειες που κάνει ο Δήμαρχος και το Δημοτικό Συμβούλιο για να τον αναπτύξουμε σε όλους τους τομείς. Και βέβαια στο πλαίσιο αυτό που έχει χαράξει και ο Πρωθυπουργός υλοποιείται στον κύκλο των αρμοδιοτήτων σας τη βούληση και τις αποφάσεις του Πρωθυπουργού για να αναπτυχθούν τα αθλητικά έργα τα οποία έχουμε προγραμματίσει εδώ και βεβαίως όλοι προσπαθούμε και προσφέρουμε όχι μονάχα για τον Δήμο τούτον της Δυτικής Λέσβου, το οποίο κατά είμαι και εγώ δημότης εδώ στην ουσία, αλλά και για τους άλλους τρεις δήμους του νομού μας τα έργα. Ξέρω τα έργα που έχετε προγραμματίσει. Να σας ευχαριστήσω λοιπόν για την προσπάθεια την οποία κάνετε και τη βοήθεια που δίδετε συλλογικά σε όλους αυτούς τους Δήμους για τα έργα τα οποία έχουμε προγραμματίσει και να ευχηθώ να τα κάνετε πολύ πιο γρήγορα για να μπορέσουμε να τα απολαύσουν η νεολαία του τόπου μας. Και ήθελα να ρωτήσω και τον δικό τον στρατή που έχει το αθλητισμό. Έχουμε και κάποια γηπεδάκια μικρά του μπάσκετ, δεν ξέρω πού βρίσκονται αυτά, γιατί κάποτε τα είχαμε συζητήσει με τον Υπουργό και από τον Νοέμβριο και είχε πει ότι το βλέπει θετικά το θέμα. Να τα δούμε, θα σας τα θέσουμε, Υπουργέ. Δεν ξέρω τώρα, σας δεσμεύω υπέρμετρα, αλλά είναι κάτι που πρέπει να γίνουν και τα γηπεδάκια αυτά. Λοιπόν, πάλι καλώς ήρθατε και πιστεύω ότι θα υλοποιηθούν όλα τα έργα τα οποία έχουμε προγραμματίσει. Να είστε καλά. Η Περιφέρεια Βορείου Αιγαίου καλωσορίζει την έλευση του κυρίου Υπουργού και χαίρει για την έλευσή του ως εκπροσώπου της κυβερνήσεως για την τελετή που είχαμε προηγουμένως και για την υπογραφή του μνημονίου αυτού αρρωγής στο αγίπεδα της Καλονής. Και η Περιφέρεια συμβάλλει όπου τη ζητείτε σε θέματα αθλητικών χώρων και πιστεύω ότι το νησί μας, το οποίο υστερεί σημαντικά σε σχέση με άλλα νησιά από τα οποία έχω επαφές, σε σχέση με αθλητικούς χώρους και ειδικά στην πρωτεύουσά του, πιστεύω με την αρρωγή του κυρίου Υπουργού θα μπορούμε να αναπληρώσουμε τα κενά. Καλώς ήρθατε, κύριε Υπουργέ. Και εσύ μου έχεις δώσει να έρθει. Βεβαίως. Έτσι. Όπως το λες. Ανταποδίδω. Τώρα θα πάρεις και καλό. Ναι, ναι. Σε λίγες μέρες. Το περιμένω. Σε λίγες μέρες. Να μην το χάσω μόνο. Είπα να έρθει. Θα το δώσω με ένα σπάκο. Δεν θα το χάσω. Να το δέσω. Απαγορεύεται να το χάσεις. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.